Αγαπητοί μου φίλοι, υπάρχουν πάρα πολλές τέχνες και τεχνικές. Όπου και αν διαβείς, όπου και αν σταθείς, παλιότερα λέγανε υπάρχει ο ξυλουργός, υπάρχει ο Σαμαράς, υπάρχει ο πεταλωτής, υπάρχει όπως λέει ο παππούς ο Κυριάκος, ο τάδε. Υπάρχει και ο ξυλογλύπτης. Δεν ξέρω αν σήμερα υπάρχει. Παλιότερα όμως υπήρχε γιατί ο ξυλογλύπτης έπαιρνε ένα κομμάτι ξύλο, το σμήλευε και έβγαζε ένα αριστούργημα. Σήμερα η τεχνολογία ήρθε να αντικαταστήσει το χέρι και όταν ο παλιός ξυλογλύπτης έκανε μια εβδομάδα, σήμερα η τεχνολογία κάνει 2 μέρες. Δεν ξέρω αν αυτό είναι καλό ή κακό, αλλά το θέμα όμως ότι η παλιά τεχνική χάθηκε πλέον, το συναίσθημα χάθηκε, η αγάπη και το μεράκι πάνω σε αυτό που έκαναν οι παλιοί ξυλογλύπτες δεν υπάρχει, αλλά όταν ρωτάω τον φίλο μου Παναγιώτη τι υπάρχει μεταξύ ουρανού και γης, μου λέει υπάρχει το και. Σωστά. Και όταν λέω ότι τι υπάρχει μεταξύ της παλιάς και της νέας γενιάς, είμαι εγώ. Δεν μπορώ να ξέρω πόσο είμαι ο συνδετικός κρίκος μεταξύ του παππού και του εγγονό. Είναι μια καλή ευκαιρία σήμερα να γνωρίσουμε και ο παππούς Κυριάκος να μας πει τι ήταν αυτό το οποίο έμαθε τόσα χρόνια πριν και πώς το μεταλαμπάδευσε. Οπότε εδώ μπαίνει η λέξη μεταξύ ουρανού και γης, υπάρχει η λέξη παράδοση. Όπως εγώ το 1950 πήγα στη δουλειά αυτή. Ο τεχνίτης που με είδε, είμαστε ένα πλοποιό συγκεκριμένα και συνεχεία ο ξυλογλύπτης με είδε, ο κύριος Πανόρμιος, Κωνσταντίνος Πανόρμιος, και με πήρε στο μαγαζί του να μάθω γιατί ζωγράφιζα. Έχω καλό μολύβι είχα. Και μου λέει αυτό δεν πάρω το παιδί εγώ. Παιδί τότε σήμερα, το 50. Εν συνεχεία κάθισα 4 χρόνια. Εκεί δούλεψα, έμαθα την τέχνη. Με έστειλε, τότε δεν είχε το εκκλησιαστικό, μόνο το ξυλόγλυπτο, το επίπλου. Με έστειλε τότε με μια συστατική επιστολή σε ένα μεγάλο μαγαζί του Κερμελή και εκεί πέρα πήγα σαν μάστορας. Εκεί πήρα τα πρώτα λεφτά σαν ξυλογλύπτης. Γιατί ο Πανόρμιος... Στην εκκλησιαστική ξυλογλύπτη, όχι, επλοπία. Συνεχεία... Γιατί τα παλιά τα έπιπλα ήταν και σκαλιστά, έτσι δεν είναι? Ναι, σκαλιστά οπωσδήποτε. Τα παλιά τα έπιπλα σκαλιστά και βαριά σκαλιστά. Συνεχεία πήγα φαντάρος. Απολύθηκα από το στρατό, άνοιξα μαγαζί δικό μου και δεν είχε δουλειά πολύ, μέχρι που σηκώθηκα και πήγα στην Αθήνα να μπορέσω να βρω δουλειά. Δεν έγινε τίποτα γιατί υπήρχε τότε στο έπλο το δανέζικο. Το δανέζικο ήταν σκάλιστο, σκέτο τελείως και δεν είχαμε δουλειά. Και πήρα την απόφαση, βρήκα κάτι παιδιά, κάτι συνάδελφοί μου, μικρότεροι από μένα και τους έπεσε να κάνουμε ένα συνεταιρισμό και για να πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το εκκλησιαστικό. Το προχωρήσαμε, κάναμε το συνεταιρισμό, δουλέψαμε, κάναμε καλές δουλειές. Μια δουλειά μεγάλη που κάναμε στις αρχές του συνεταιρισμού στην Αλεξανδρούπολη, στην Αγία Κυριακή Αλεξανδρούπολεως. Ένα τέμπλο μεγάλο, το πρώτο τέμπλο τόσο μεγάλο που φτιάσαμε και το πήραμε επί καλλιτεχνικού διαγωνισμού. Έγινε διαγωνισμός, πανελλήνιος καλλιτεχνικός διαγωνισμός. Ήρθε συγκεκριμένα 24 συνεργεία, Αθήνα μέχρι και Κρήτη ήρθανε. Στην ξυλογλυπτική πώς μπήκες μετά? Στην ξυλογλυπτική συνέχισα, στην ξυλογλυπτική και στο Βυζαντινό. Συνέχισε και στο Βυζαντινό. Στο Βυζαντινό και στη λαϊκή τέχνη, όπως είναι αυτά τα ξυλόγλυπτα εδώ που φτιάχνουν. Για να γίνει ένα τέτοιο ξυλόγλυπτο, τι χρειάζεται, ποια είναι η τεχνική του? Η τεχνική, τι να σου πω, πρέπει να έχεις μεράκι, μυαλό, γιατί εγώ δεν πήγα πολύ στο σχολείο, δεν ξέρω γράμματα. Δεν είμαι είμαι ανορθόδοξος, κατάλαβες. Λοιπόν, με τη θέληση που είχα, με την πίστη που είχα, γιατί είχα οικογένεια, έπρεπε να μεγαλώσω και αναγκάστηκα. Πολλοί μου βλέπανε που βγάζω μακέτες του τέμπλου σε 1/10, μηχανική, και λέγανε σε ποια σχολή σπούδασες. Άρα δηλαδή στην αρχή έκανες την μακέτα, τη ζωγραφική. Τη ζωγραφική, τη μακέτα. Και μετά άρχισες να... Έφτιανα το ξυλόγλυπτο μετά. Και τα εργαλεία αυτά που βλέπω εδώ άρχισες να χρησιμοποιήσεις, είναι όλα το ίδιο μένα, αλλά όλα διαφορετικά, έτσι? Όλα τα ίδια διαφορετικά, χειροποίητα. Όλες οι δουλειές που φτιάσαμε χειροποίητες είναι. Όλες οι δουλειές που φτιάσαμε. Σε όλη την Ελλάδα, στη Κοζάνη, στην Άγιο Χαράλαμπο Λαρίση, στον Αρβυρό, στη Λαμία, στην Αθήνα,
σε πολλά που τώρα μπορεί να μου διαφύγουν περισσότερο, όπως το μεταμόρφωση. Ποιο ξύλο χρησιμοποιούσατε, ποιο ήταν το κατάλληλο ξύλο το οποίο μπορούσε, το φλαμούρι, έτσι? Το φλαμούρι. Στη λαϊκή τέχνη βάζαμε το δρύς. Όπως στην Αλεξανδρούπολη, το τέμπλο αυτό που φτιάσαμε, το φτιάσαμε με δρύς Ιαπωνίας. Και οι παραγγελίες ερχόταν από τις εκκλησίες? Οι παραγγελίες, ναι. Οι δωρητής ερχότανε. Από εκεί πέρα μετά, αυτό το πράγμα το συνέχισες μόνος σου ή βρήκες κάποιους συναδέλφους και ξεκίνησες? Με τους συναδέλφους, αφού ξεκινήσαμε, εγώ ήμουν μεγαλύτερος, με βάλανε σαν μεγαλύτερον, είμαστε εντυπωσίες σχέσεις και τέτοια. Και προχωρήσαμε με αγάπη και δουλέψαμε. Δουλεύατε όλοι με τα χέρια, έτσι? Όλοι με τα χέρια και τον κρατήσαμε στον συνεταιρισμό μέχρι προχτές που το πήρε ο εγγονός μου. Τώρα θα πάμε στον εγγονό, μετά τον έχουμε εδώ. Και ο γιος μου είναι ξυλογλύπτης, αλλά τώρα δεν έχει δουλειά, δεν δουλεύει. Για να παραδώσεις ένα τέμπλο, πόσο καιρό τότε χρειάζεται? Ανάλογα το τέμπλο. Σε ένα μέτρο, περίπου, οποιοδήποτε, για να έχουμε μια... Και να σας πω, ακριβώς το τέμπλο της Αλεξανδροπόλεως, αυτό το πήραμε για 2 χρόνια. Να παραδώσεις ένα χρόνο το κεντρικό σημείο από κολόνα σε κολόνα και το υπόλοιπο στα 2 χρόνια να παραδώσετε τα κρεανά. Κατανοητό. Γιατί όταν κάποιος μπαίνει σε μια εκκλησία βλέπει ένα τέμπλο. Τώρα είναι ένα μέτρο περισσότερο ή λιγότερο, δεν παίζει ρόλο. Οι τιμές μας ήταν ένα τετραγωνικό. Όχι, αυτό που έλεγα στην αρχή, εν συγκρίση με τη σημερινή τεχνολογία που δεν έχει να κάνει τίποτα με το χέρι, είναι παραδοτέο, λέμε, σε 3 μήνες παράδειγμα. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Αλλά καμία σχέση και στην ποιότητα. Εμείς την ίδια τη δουλειά πιάνουμε, όπως πιάνουμε παλιά, έτσι ακριβώς τη πιάνουμε. Δεν έχουμε παντογράφο. Με παντογράφο δουλεύουν τα ξυλόγλυπτα. Τα οποία τα βγάζει τη μηχανή με την οκά και μετά κάθονται και το καθαρίζουν λίγο. Υπήρχε κάποιος που σε ακολουθούσε και το άρεσε αυτό που έκανες? Ο Παναγιώτης έμαθε την τέχνη από σένα? Από μένα. Για πες μας λίγο γι' αυτόν. Τι να πω, είναι πολύ καλός. Με έχει περάσει μια σκάλα τουλάχιστον πάνω από μένα. Άρα λοιπόν ο μαθητής καλύτερο από τον παππού δάσκαλο, έτσι? Αυτό είναι πολύ καλό. Ναι. Η Έφηση, το έχω διαπιστώσει και άλλη φορά, ότι αγαπάει αυτό το οποίο κάνει. Αγαπάει και το κάνει και το είναι κράτησε, το μέγεθος της επιτυχίας που είναι το μαγαζί, αυτό το κράτησε με τα νύχια και με δόντια. Δεν είχε δουλειά. Λίγη δουλειά είχε, αλλά τι να κάνει. Άμα φεύγαμε από εδώ, δύσκολα ήταν να ξαναμπούμε μέσα σε αυτό το μαγαζί. Άρα εσύ το παρέδωσες στην ψυχή σου κατά κάποιο τρόπο, την αγάπη σου, το μεράκι σου, έτσι, και ήταν καλός δέκτης. Καλός ήταν, τα πήρε όλα μια χαρά. Για να το ρωτήσουμε και να επαληθεύσουμε αυτό που είπαμε στην αρχή, τι υπάρχει μεταξύ της παλιάς και της νέας γενιάς. Δεν υπάρχει το και, αλλά υπάρχει ο Παναγιώτης όμως, ο οποίος, Παναγιώτη, δεν ξέρω τι να πω, μάλλον θα μας πεις εσύ περισσότερο. Τι είναι αυτό το οποίο, ποια ήταν τα πρώτα ερεθίσματα, πώς τα δέχτηκες, πώς τα αφομοίωσες και πώς συνέχισες? Και αυτό έτσι το βγάζουμε. Το πόδι, ναι, ακριβώς έτσι. Έτσι το πόδι. Θυμάμαι και στα τέμπλα τα παλιά έτσι γινόταν. Ναι, ακριβώς, ωραία. Έχουμε πιάσει και όπως και αυτό την χυμάδα να πιάσει εδώ πέρα. Εντάξει. Ναι. Εδώ οι καράολοι αυτοί βγαίνουν και αυτοί απάνω, έτσι. Επάνω και τα... Ναι. Οι μαργαρίτες αυτές διπλές δεν γίνονται? Διπλές, μπορεί να γίνουν και διπλές, ναι. Πολύ ωραία. Μπορεί να γίνουν και διπλές. Αυτά εδώ. Τα φιλαράκια καλά με τη βενιά είναι, όπως είναι αυτό εδώ το φιλαράκι τώρα. Ναι, έτσι ακριβώς με τις βενιές θα τα φτιάσεις όλα αυτά. Και όπως και τα πουλί και το πουλί εδώ. Είναι εντάξει όλα καλά πάμε. Εντάξει. Σε έχω εμπιστοσύνη και ξέρω ότι θα πιάσεις όπως ακριβώς σου λέω. Εντάξει παππού, σου ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα. Αυτό που έχω να πω εγώ είναι ότι πέρα από την καλλιτεχνική φλέβα που λένε ότι έχουμε όλοι στην οικογένεια, ήταν πολύ έντονα τα ερεθίσματα που είχα μέσα στο οικογενειακό μου περιβάλλον, πάνω στο εκκλησιαστικό και από τη μητέρα μου στην αγιογραφία, και τελειώνοντας το δημοτικό αποφάσισα να γίνω και εγώ ξυλογλύπτης. Τελείωσα και το γυμνάσιο και στα 14 μου βρέθηκα και εγώ εδώ δίπλα στον πάγκο με τον παππού και με τον πατέρα μου και ξεκίνησα να κάνω τα πρώτα μου βήματα.
Άρα μπορούμε να πούμε ότι μεταξύ πλέον της γενιάς υπάρχει ο παππούς, ο πατέρας και ο γιος. Και το μήλο κάτω από τη μελιά πάει συνεχόμενο. Έτσι ακριβώς. Και εσύ βγήκες καλό μήλο. Υγιέστατο μήλο. Ακριβώς. Θεωρώ πως ναι. Όταν δουλεύεις, τι είναι αυτό το οποίο συνεπέρνει, δηλαδή τι προσέχεις, πώς το δουλεύεις, ποια είναι η τεχνική, ποια είναι η τακτική, θέλεις να είσαι προσιλωμένος, θέλεις να είσαι αφοσιωμένος ή δεν σε ενοχλεί αν μπαίνει κόσμος? Καταρχήν σίγουρα ο κόσμος όταν έρχεται εδώ πέρα κόσμος σε ενοχλεί και σε αποσπά από την έμπνευσή σου. Μεγάλη φαντασία χρειάζεται, διότι για να βγάλεις ένα σχέδιο με το μολύβι πρέπει πρώτα να το φτιάξεις μέσα στο μυαλό σου. Από εκεί και πέρα μετά θέλει να είσαι προσεκτικός απάνω στο ξύλο, να κρατάς σωστά τα εργαλεία, διότι τα εργαλεία κόβουνε, και από εκεί και πέρα με λίγο προσευχή πιστεύω πως όλα γίνονται. Όταν καλείσαι να κάνεις ένα ξυλόγλυπτο, το κάνεις διαφορετικό το ένα με το άλλο, έχεις στο μυαλό σου κάτι συγκεκριμένο και λες ότι σε αυτήν την εκκλησία που θα κάνω αυτό το ξυλόγλυπτο βρίσκεται στην τάδε περιοχή. Άρα λοιπόν θέλω να αποτυπώσω τις 12 εποχές το χρόνο, παράδειγμα, ή θέλω να αποτυπώσω όλο τον φυτικό πλούτο, κεράσια, μήλα, χλάδια, ό,τι είναι αυτό. Ή έχεις κάτι συγκεκριμένο να πρότυπο και βαδίζεις το ίδιο σε όλα τα τέμπλα τα οποία σου προκύπτουν? Όχι, κάθε ναός έχει το στυλ του και το ύφος του. Βέβαια αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και με το βαλάντιο του ναού. Κατά πόσο βαρύ κάλισμα θέλει και κατά πόσο ελαφρύ. Από τη στιγμή που καταλήξουμε στο ύφος, στο ρυθμό του γλυπτού, κάνω κάποιες προτάσεις από θέματα, μου κάνει και η επιτροπή του ναού κάποιες προτάσεις, τα βάζουμε κάτω, βγαίνουν μακέτες, σχέδια σε κλίμακα και από εκεί προχωράμε. Βασίζεσαι καθόλου στα τέμπλα του 1800? Γιατί έχουμε απίστευτα, αν κανείς εδώ, μια που είναι στην περιοχή της Μαγνησίας, πάει στις Μελιές και δει ότι υπάρχει ένα τέμπλο περί το 1800 περίπου, το οποίο είναι εκπληκτικό. Παίρνεις κίνητρα και ερεθίσματα από εκεί ή πλέον δημιουργείς κάτι δική σου τη φαντασία? Τα περισσότερα ερεθίσματά μας είναι από το μεγάλο πανεπιστήμιο που λέει και ο παππούς, που έχουμε στα πόδια μας, είναι το Πήλιο. Ασχολούμαστε από τα γλυπτά του 12ου αιώνα και μετέπειτα. Πίσω στο μπάγκο αυτή τη στιγμή βρίσκεται ένα τέτοιο γλυπτό που κατασκευάζω. Εδώ θα το δούμε, ναι. Αυτό εδώ που βλέπουμε, έτσι. Ναι, το οποίο είναι αντιγραφή του 18ου αιώνα. Βγαίνουν σχέδια σύμφωνα με εκείνα τα γλυπτά και τα κατασκευάζουμε με τον ίδιο τρόπο. Μάλιστα. Σήμερα λέμε ότι τα πράγματα έχουν διαφοροποιηθεί. Έχουν αλλάξει πάρα πολύ και η νέα γενιά ψάχνει να βρει δουλειά. Κάποτε είπες ότι νεαρός βγήκες στο μεροκάματο και δόξα τω Θεώ δεν χάθηκες. Πιστεύεις ότι η τέχνη της ξυλογλυπτικής, εκτός από τον Παναγιώτη που είναι από τους ελάχιστους, έχει ακόμα περιθώρια νέα παιδιά να ασπαστούν αυτή την τέχνη και να τους δώσει ένα καλό μεροκάματο? Βεβαίως, έτσι είναι. Έτσι υπάρχει τέτοια περίπτωση. Όλα. Και ο άλλος εγγονός μου, ο δεύτερος εγγονός μου, είναι στη Σχολή Καλών Τεχνών. Εκεί σπουδάζει αυτή τη στιγμή, είναι στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, όλοι έχουν μέλλον με αυτό. Είναι πολύ καλή. Η εργασία είναι πολύ καλή. Αλλά δεν δίνει πολύ κέρδος. Είναι χειρολακτική δουλειά και δεν βλέπουμε πολλά λεφτά. Δηλαδή πρέπει να δουλέψουμε πολλές ώρες για να βγάλουμε ένα καλό μεροκάματο. Πάντως βγαίνει. Τίποτα Δόξα δεν είναι εύκολο. Δόξα όλα τα πράγματα θέλουν δουλειά. Άλλα περισσότερο, άλλα λιγότερο. Ο κτηνοτρόφος θέλει 365 μέρες στο μαμαντρί. Ο αγρότης θέλει στην περίοδο να σπείρει, να οργώσει, να κτλ. Ο επαγγελματίας το ίδιο. Εδώ αυτή είναι η δουλειά, απαιτεί και αυτή πολύ κόπο, χρόνο. Και σκέψη πολύ. Πολύ σκέψη χρειάζεται. Όπως σας είπα, βγάζαμε σχέδια δίχως να έχουμε πάει στο σχολείο. Εγώ δεν πήγα στο δημοτικό. Κατοχικός είμαι εγώ. Είχα πάει στη Βέρεια να επιζήσουμε. Καταλάβατε. Και σχολείο δεν πήγα πολύ. Δεν ξέρω. Αναλφάβητος είμαι. Δεν σοβαρολογεί. Έχει περάσει το Πανεπιστήμιο του Πεζοδρομίου όμως, όπως λέει και ο ίδιος. Τι σου αρέσει τον παππού σου περισσότερο? Καταρχήν μου αρέσει ότι είναι πολύ καλός άνθρωπος και ακόμα και τώρα στα 82 τον έχω δίπλα μου και με βοηθάει. Θα δώσει την αγάπη του. Σημαντικό. Έτσι. Είναι υπάρχει... αυτό που λένε στον πατέρα μου οφείλω το ζήν, στον παππού μου οφείλω το εύζην. Το εύζην, έτσι ακριβώς. Και δεν είναι μόνο παππούς, είναι και δάσκαλος. Ή μάλλον να πούμε καλύτερα στο δάσκαλο μου οφείλω το εύζην. Στο δάσκαλο και παππού μου. Έτσι. Τον έχω δίπλα μου σε οτιδήποτε χρειαστώ. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχει ακόμα η απειρία πάνω μου.
και όσο είναι δίπλα μου θα με βοηθάει. Αγαπημένο σου θέμα? Αγαπημένο μου θέμα, προσωπογραφίες Αγίων, ανάγλυφες. Ναι. Αυτή εδώ που βλέπουμε, θα τη δούμε σε λίγο. Ναι. Αυτή την προσωπογραφία πώς την έκανες? Αυτή την προσωπογραφία κάθισα και σκέφτηκα το πρόσωπο του Χριστού που μου άρεσε, το σχεδίασα με το μολύβι, το μετέφερα σε πυλό, αφού τελείωσα και καταστάλαξα πώς ακριβώς θα γίνει στον πυλό, το μετέφερα από τον πυλό στο ξύλο. Και βγήκε αυτό το αριστούργημα που βλέπουμε μπροστά μας στους δέκτες μας αυτή τη στιγμή. Κάτι άλλο? Το μπαρόκ, ο ρυθμός μπαρόκ, πολύ βαθύ σκάλισμα, με πολύ όγκο και πολύ ζωντανό και θυμίζει πολύ κάποιο φυτό, κάποιο ζώο της φύσης, ενώ τα άλλα στο βυζαντινό παράδειγμα είναι πιο σατιρικά. Μάλιστα. Τι του εύχεσαι? Να είναι αγαπητός, να είναι καλός άνθρωπος και καλός τεχνίτης. Γιατί εμείς δεν κοροϊδέψαμε κανέναν. Μέχρι σήμερα τουλάχιστον δεν κοροϊδέψαμε κανέναν. Όλοι ευχαριστημένοι φύγαν από το μαγαζί αυτό. Έτσι να συνεχίσει. Έτσι να έχει συνεχίσει. Ρώτησα προηγουμένως τον παππού σου εάν αυτό σήμερα το επάγγελμα μπορεί να δώσει τη δυνατότητα σε νέα παιδιά να εργαστούν. Εσύ πιστεύεις ότι μπορεί να υπάρξουν νέοι συνάδελφοι στη δική σου την ηλικία που μπορούν να ασπαστούν αυτό το επάγγελμα και να έχουν ένα καλό μεροκάματο, να το πω έτσι απλά πλέον, γιατί μιλάμε σε αυτή τη γλώσσα, που θα μπορούσε να διαδοθεί και σε άλλα μέρη της Ελλάδος? Βεβαίως και θα μπορούσε να μάθει κάποιος νέος αυτή τη δουλειά. Ανεπιφύλακτα το προτείνω. Υπάρχει μέλλον, πιστεύω. Αυτή τη στιγμή το χειροποίητο, όλες οι τέχνες θεωρώ έχουν την καμπύλη τους, θα υπάρξει και η άνοδό τους. Από θέμα μεροκάματου όλα σχετικά είναι. Είναι λυπηρό που αυτή τη στιγμή στο Βόλο, από όσο γνωρίζω, είμαι ο πιο μικρός. Που έχει παράδοση ο Βόλος στα ξυλόγλυπτα. Έχει μεγάλη παράδοση. Έχει παλιούς τεχνίτες. Ανέφερε μας μερικούς τεχνίτες παλιούς που θυμάσαι. Γιατί εγώ είχα την ευτυχία να γνωρίσω αρκετούς από εσάς. Ο Γεώργιος ο Μπαλής, ο Πανόρμιος ο Κωνσταντίνος, αυτός που πήγα από εκεί που έμαθα την τέχνη. Όμως ένας Μαστρολουκάς ήταν. Δεν το γνώρισε καλά. Αλλά ήταν στα τελευταία τότε. Ήταν ο Βούλγαρης ο Θόδωρας. Πολλοί άλλοι. Η ομάδα που ήταν εδώ στα παλιά, ποιοι ήταν? Ο Μπλάνας? Ήταν αυτοί οι συνεταιροί μου. Ο Μπλάνας, ο Μόμπιλος, ο Φραγκούλης. Αυτοί ήταν συνεταιροί μου, ήταν τότε. Εγώ ήρθα μια φορά πριν αρκετά χρόνια, πριν συνταξιδοτηθούν και κάθισα στο εργαστήριό σας τότε και πραγματικά ήμουν έκπληκτος. Μιλάμε τώρα πριν να έχουν περάσει 15 χρόνια πριν. Μάλιστα. Που ήσασταν όλη η ομάδα παρέα. Ναι, όλοι αγαπημένοι ήμασταν, αφού. Χρησιμοποιήσεις τον σωστό όρο, ήμασταν αγαπημένοι. Γιατί ο συνεταιρισμός θέλει αγάπη. Κακά τα ψέματα. Και προσπαθούσα όσο το δυνατόν, γιατί είχαμε τις ιδιοτροπίες. Ο καθένας έχει την ιδιοτροπία. Το άλλος πολύ, άλλος λίγο. Προσπαθούσα να τα φέρω βόλτα όλα και τους κρατούσα. Γιατί είπαν, όπως είπα, εγώ ήμουν επικεφαλής κατά κάποιο τρόπο. Ερχόταν και ο Λαούδης καμιά φορά, έβαζε και τις φωνές. Ναι, ερχόταν, όπως είπε και ο Λαούδης. Δουλέψαμε, δόξα τω Θεώ, καλά. Δουλέψαμε. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Να είσαι γερός και δυνατός. Εμείς αισθανόμαστε όμορφα γιατί για ακόμη μια φορά επαληθεύεται ότι ένας παππούς μπορεί να κάνει ένα εγγονό, όχι μόνο ευτυχισμένο, αλλά μπορεί να του δώσει μία τέχνη που θα τον βοηθήσει στη μετέπειτα ζωή του, στη μετέπειτα πορεία του και στην ψυχολογική αλλά και στην επαγγελματική. Σωστά. Εγώ το βλέπω και χαίρομαι. Εσύ έδωσες ένα κομμάτι από τον εαυτό σου, έδωσες ένα θησαυρό. Ναι. Το ευτύχημα είναι ότι ο Παναγιώτης πήρε όλο αυτό το πράγμα, πήρε όλη αυτή την αγάπη, το μεράκι. Και σίγουρα θα συνεχίσει και πιστεύουμε και αυτός κάποια στιγμή στο πέρασμα των χρόνων ίσως μεταλαμπαδεύσει σε μια άλλη γενιά, γιατί θέλουμε να πιστεύουμε ότι αυτό το πράγμα δεν πρέπει να χαθεί. Δεν πρέπει να χαθεί. Έστω και λίγοι θα πρέπει να μείνουν. Είναι ένα έργο τέχνης, έργα τέχνης είναι αυτά, δεν είναι κάτι πρόχειρο. Αγαπητέ Παναγιώτη, δεν θέλω να πω αυτό που είπαμε με τον προηγούμενο δήμαρχο, χαριτολογώντας μια φορά που τον ρώτησα, Δήμαρχε, ακριβώς απέναντι από το Δημαρχείο σου υπάρχει ένα εργαστήριο, πέρασες καμιά φορά? Και με κοιτούσε και χαμογέλωσε. Δεν νομίζω ότι και ο σημερινός δήμαρχος θα περάσει, αλλά παρόλα αυτά όμως είσαι δίπλα του, δηλαδή ο κάθε δήμαρχος
σίγουρα αυτό που λέμε δεν είναι μέλημά του να ψάχνει να βρει ποιος είναι και τι είναι, αλλά όταν γίνονται κάποιες προστάσεις θα μπορούσαν να βοηθήσουν και οι Δήμοι και οι Δήμαρχοι, ειδικά όχι στην αποκατάσταση, στο να συνεχίσουν να υπάρχουν αυτά τα επαγγέλματα. Θα μου πεις τώρα τι θα κάνει ένας Δήμαρχος, θα πιάσει έναν να το πει? Όχι, μπορεί όμως ο Δήμος με τη δική του ευχέρεια να δώσει ένα κίνητρο και ένα ερέθισμα σε κάποιους άλλους και να πει: παιδιά, στο Δήμο μας θέλουμε να υπάρχουν νέα παιδιά τα οποία θα ασχοληθούν με το επάγγελμα της ξυλογλυπτικής. Πόσο μπορεί να είναι αυτό? Με ένα συνέδριο, με ένα σεμινάριο, με μια ενημέρωση και με μια προσέλκυση του κόσμου με πολύ αγάπη πάνω σε αυτόν τον τομέα. Εγώ θα πω για ακόμα μία φορά και στον τώρα Δήμαρχο και στον επόμενο και στο μεθεπόμενο και όσοι Δήμαρχοι υπάρξουν. Η σχολή υπήρχε και υπάρχει ακόμα πάνω στην περιοχή του Καραγάτς, ξυλογλυπτικής, αγιογραφίας, ψηφιδωτού και πολλά άλλα. Έχει κλείσει από το 2012. Ναι, αλλά αυτή η σχολή ήταν τώρα, γιατί δεν μπορούμε να τα ρίξουμε σε ένα Δήμο ή Δήμαρχο. Ποιος είχε την επιμέλεια αυτής της σχολής? Ο Δήμος. Ήταν ΔΙΕΚ. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Πιθανόν να μην υπήρχε συμμετοχή. Η συμμετοχή υπήρχε πιθανόν για λόγους οικονομικούς. Αν και υπήρχε η συμμετοχή των μαθητών οικονομικά. Εγώ ακόμα μπαίνω και μπροστά όσο αναφορά τη σχολή ξυλογλυπτικής, να διδάξω, να ανοίξει αυτή η σχολή, πρέπει να ανοίξει σε όλους τους κλάδους και να βγουν νέες γενιές καλλιτεχνών. Εμείς κάνουμε ένα κάλεσμα στον Δήμαρχο Βόλο, πιθανόν με τα τόσα πολλά που έχει σαν Δήμαρχος, όπως ο κάθε Δήμαρχος, να αντιμετωπίσει. Σίγουρα όμως, αν κάποιοι πολίτες μας ή συμπολίτες μας το δώσουν το κίνητρο και το ερέθισμα και το πούν απλά: Δήμαρχοι, υπήρχε κάποτε και μια σχολή ξυλογλυπτικής, θα μπορούσε να επανειδρυθεί? Πιθανόν, γιατί όχι. Σίγουρα δεν θα πάει ο Δήμαρχος να κάνει ξυλογλυπτική, αλλά μπορεί με το μηχανισμό όμως να πει: ρε παιδιά, κοιτάξτε να δείτε με ιδιαίτερη ευαισθησία αυτό το πράγμα, μήπως και ξαναλειτουργήσει. Έτσι ακριβώς. Θα μπορούσε ο Δήμαρχος, σαν Δήμαρχος, να βοηθήσει να ανοιχτεί αυτή η σχολή ξανά, και εμείς οι καλλιτέχνες όλοι, δεν πιστεύω πως κάποιος δεν το θέλει αυτό, θα είμαστε από κοντά του, από δίπλα του, να τον βοηθήσουμε και να ξαναλειτουργήσει και να βγουν νέα αίματα. Εγώ δεν θα έλεγα ούτε κοντά του ούτε πίσω του. Να πάτε εσείς μπροστά, να συγκεντρωθείτε όσοι είσαστε, μια ομάδα, να πάτε στο Δήμαρχο να του θέσει το θέμα, που πιθανόν ο άνθρωπος να μην το ξέρει, να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Πολύ πιθανό. Πολύ πιθανό. Το πιο πιθανό είναι αυτό, πολύ πιθανό. Οι περισσότεροι καλλιτέχνες με γνωρίζουν, τους προτείνω όλους να συγκεντρωθούμε. Αν δεν υπάρχει πρόβλημα, μπαίνω και εγώ μπροστά, να πάμε στο γραφείο του Δήμαρχου και να κάνουμε όλη αυτή τη μεγάλη πρόταση να ξανανοίξει η σχολή μας. Στο χέρι σας είναι. Ακριβώς. Σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Σου εύχομαι υγεία πάνω απ' όλα. Ευχαριστώ πολύ. Και σε βλέπω ευτυχισμένο που έχεις έναν εγγονό σαν τον Παναγιώτη. Ναι, έτσι είναι. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παναγιώτη, και σε σένα την ίδια ευχή, και σε βλέπω ευτυχισμένο που έχεις έναν παππού έτσι, που σου μεταλαμπάδασε τόσα όμορφα πράγματα. Έτσι ακριβώς είναι. Ευχαριστώ και εσάς πάρα πολύ. Διότι είναι δεύτερη φορά εδώ πέρα που έρχεστε και αναδεικνύετε μια τέχνη η οποία χάνεται. Ας ελπίσουμε πως όλα θα πάνε καλά και θα συνεχίσουμε. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Και αγαπητοί φίλοι, δεν είναι μόνο μέλημα του Παναγιώτη και του παππού του, είναι και δικό σας μέλημα όλων των ανθρώπων, όλων των συμπολιτών της πόλης του Βόλου, που θα αισθάνονται και αυτοί ευτυχείς αν μπορέσει αυτή η σχολή ξυλογλυπτικής να ξαναλειτουργήσει. Θυμάμαι και στα τέμπλα τα παλιά έτσι γινόταν. Ναι, ακριβώς, ωραία. Έχουμε πιάσει και όπως και αυτό την χυμάδα θα πιάσει εδώ πέρα. Εντάξει. Ναι. Εδώ οι καράολοι αυτοί βγαίνουν και αυτοί απάνω, έτσι. Επάνω και τα... Ναι. Οι μαργαρίτες αυτές διπλές δεν γίνονται? Διπλές, μπορεί να γίνουν και διπλές. Ναι. Πολύ ωραία. Μπορεί να γίνουν και διπλές. Αυτά εδώ. Τα φιλαράκια καλά με τη βενιά είναι, όπως είναι αυτό εδώ το φιλαράκι τώρα. Ναι, έτσι ακριβώς με τις βενιές θα τα φτιάσεις όλα αυτά. Και όπως και τα πουλί και το πουλί εδώ. Είναι εντάξει όλα καλά πάνε. Εντάξει. Σε έχω εμπιστοσύνη και ξέρω ότι θα πιάσεις όπως ακριβώς σου λέω. Εντάξει παππού, ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ.